Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πολύ ωραίο αυτό το μουσικό διάλειμμα. Μας έχεις βάλει σε mood του The Voice, καταλαβαίνεις γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε στην αγαπημένη Κωνσταντίνα Σπυροπούλου. Κάντε πάλι με την Κωνσταντίνα. Πού ήταν η Κωνσταντίνα? Κάθε φορά η Κωνσταντίνα Η σχολιάζει. Κωνσταντίνα ήταν στο Μα η θέμα. Κωνσταντίνα είναι η Βασίλισσα η Σταρ. Για πες. Λοιπόν, ήταν στο θέμα, πάρα πολύ όμορφη λαμπερή, τα πέταξε κιόλας. Σήμερα μαθαίνω ότι εσύ στο θέμα όμως. Πρώτο. Ωραία, Σάγια. Δεύτερη μετά την Κωνσταντίνα. Πρώτα η Κωνσταντίνα και μετά εσύ. Εννοείται. Ναι. Τα πρόσωπα μεγάλα Εσύ με τα λιμά. Μα είναι διάδοχος εγώ. Εσύ με τα λιμά. Δηλαδή θα βγει σήμερα σας αύριο. Τα τι τσικό, έχει τα να τσικό γίνει? τώρα. Τίποτα δεν θα γίνει. Θα Να δω πάω τι να θα κλείψω πεις, τη Φέη και τον ειλικρινά. Γιώργο. Τι θα βάλεις, τι θα βάλεις. Τα κλασικά. Τα Για κλασικά. μας δεν θα πεις τίποτα, μόνο για Θα τον κλείψω και Γιώργο. εσάς και τα λοιπά. Και τον Γιάννη πάνω και τα λοιπά. Τα Να μας γνωστά. δείξεις λίγο. Ωραία. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα Ναι. περνάει καλύτερα φέτος. Νομίζω είναι προφανές. Λοιπόν, νομίζω ότι μας λέει Καραγκιόζηδες εμάς εδώ. Γιατί? Είμαστε βέβαια, αλλά το λέει η κοπέλα. Κοίτα, τώρα με αυτό το τέτοιο που φοράω. outfit. Ναι, το outfit αυτό θα μπορούσε Καραγκιόζάκια να μας λέει η Κωνσταντίνα. κάνω πλάκα με τον εαυτό μου, ρε φε. Τι άλλο να κάνω, δεν μου έχει μείνει και τίποτα άλλο. Ότι τι. Γιατί έχει τύψει πολύ ωραίο το μπλουζάκι Πόσο που επέλεξε είσαι? κυρία Βάσου. 44. Όχι, όχι. Σε αυτό. Τι νούμερο είναι το μπλουζάκι? 4 μηνών. Το μπλουζάκι τι νούμερο Ο είναι? 44 και ο 4 μηνών. Αφού στέκεσαι εκεί. Τι? Δεν στέκομαι, δεν στέκομαι. Α, μπορεί και να στέκεται, Γιώργο. Μπορεί, άρα Φτεράκι ενώσαι. έτσι όπως τα έχει. Ενώσαι. Λοιπόν, να πάμε σε κάτι πιο σοβαρό. Πάμε να δούμε το απόσπασμα. Και επίσης πετάει κάποια υπονοούμενα για Λες εσύ υπονοούμενα. Να για δούμε πρώην και μήπως- συνεργάτες που διέραν πράγματα που γινόταν στην εκπομπή. Να απαντήσει ο Θέμης μετά. Τι να απαντήσει ο Θέμης μετά. Εσείς δεν είστε εκπομπή. Ήσουν Ρουφιάνος, Θέμη, ναι ή όχι? Η διαρροή! Παναγία μου Κωνσταντίνε! Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να πω δύο λόγια. Θέλω να ευχηθώ καταρχήν στην Ναταλία που ήταν μαζί μου πέρσι. Δεν το πιστεύω ότι ίδια όταν το είδα να το ανακυκλώνει η δημοσιογράφη. Έλεγα τι είπα. Ότι είπες η εκπομπή μου και εννοούσες ότι η εκπομπή Ότι είναι ήταν δική πέρσι σου. η Ναταλία μαζί μας, κάτι τέτοιο. Πω, έπαθα πλάκα. Εντάξει, δεν συμβαίνουν αυτά. Πώς δεν συμβαίνουν? Νομίζω δεν έδωσα δικαίωμα ούτε πέρσι ότι η εκπομπή δεν ήταν της Ναταλίας και ότι εγώ πάω να τη φάω. Άσχετα τι μπορεί να λεγόταν. Την απειλή με ένα γάκι πώς θα την αντιμετωπίσεις τώρα, εγώ θέλω να μου πεις. Τι θέλει, ναι, τι θέλει τώρα τα κολλητηλίκια τώρα η Ελένη. Καταρχήν είναι μια μεγάλη γυναίκα, τι δουλειά έχει με σένα τώρα. Μήπως σε επηρεάσει καταρχάς. Καταρχάς δεν έχουμε μεγάλη διαφορά ηλικίας. Φάτε. Πρώτον. Δεύτερον. Τι λες, ακούς τι λες. βέβαια. Είναι η πρώτη φορά, παιδιά, εδώ είναι ένα χειροκρότημα έτσι. Είναι η πρώτη φορά που βγαίνει διεθνώς στην τηλεόραση παρουσιάστηκε, η οποία είναι... 25 χρονών. Εντάξει, ναι, οκ, δεν έχετε. Πάμε λοιπόν. Καταρχάς δεν έχουμε μεγάλη διαφορά ηλικίας. Κατά δεύτερον δεν μου πουλάει κολλητηλίκια. Τώρα, απειλή... Μίλησε με τόσο φοβερά λόγια. Και εγώ τα χάσα και πραγματικά δεν ξέρω είπε, τι να πω. δηλαδή? Και ούτε συνεννοημένο ήταν κάτι, ούτε της είπα θα μου αφαιρώσεις τον τάδε πρόλογο που μπορεί να είπαν ή θα έρθω. Δηλαδή αν είναι δυνατόν, αυτά είναι καραγκιόζηλίκια. Δεν είσαι τόσο πιεσμένη νομίζω σχέση με πέρσι, έτσι Νιώθω δεν είναι? καλύτερα η Ναι, και αλήθεια αυτό σου είναι. βγαίνει κιόλας. Φαίνεται, ναι. Νιώθω πιο ήρεμη, πιο κατασταλαγμένη, χωρίς να παρεξηγηθεί και αυτό ότι Έφυγε έχω το κακό φτάσει. μάτι της Ναταλίας τώρα, πες τα τώρα. Δεν νομίζω ότι είχα κάποιο κακό μάτι. Νομίζω ότι τα προβλήματα μόνοι μας τα δημιουργούμε στον εαυτό μας και μόνοι μας απελευθερωνόμαστε από τα προβλήματα αυτά. Όταν άρχισα να πηγαίνω, όλα μου φαινόντουσαν πολύ όμορφα. Σιγά σιγά άρχισα να βλέπω κάποια πράγματα και να λέω: δεν μπορεί να συμβαίνουν τώρα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό και να γράφεται αυτό. Δεν μπορεί να μαθαίνετε αυτό και. Νομίζω μετά από 4 μήνες άρχισα να συνειδητοποιώ τι γίνεται. Μέσα στην εκπομπή ή έξω από την εκπομπή. Μέσα στην εκπομπή. Ναι, μπράβο. Που φτάνανε σε εμάς. Νομίζω Άλλα ότι γινόντουσαν και άλλα όταν βγαίνανε. σε ένα σπίτι γίνεται κάτι, με κάτι διαρρέει μέσα από το σπίτι, μέσα από την πολυκατοικία, μέσα, κατάλαβες. Φέτος και πώς εδώ. γίνεται και δεν φεύγει τίποτα άσχημο ή τίποτα καλό. Κατάλαβες τελικά. Άρα υπήρχε κάποιος ο οποίος τα έδινε. Προφανώς, ξέρω εγώ. Με απαγωγή σάτοπο, να το πας πάλι έτσι. Μοιράσαι Την την έχω Ναταλία. δει την εκπομπή της Ναταλίας, δεν την έχω δει ποτέ ολόκληρη, ούτε την έχω δει όλες τις Παρασκευές. Την έχω δει με τις Την τηλεκριτικούς. πρώτη εκπομπή, την πρεμιέρα της. Θα είμαι η μοναδική παρουσιάστρια σε αυτή την εκπομπή, χωρίς έτσι απρόσμενες εκπλήξεις. Θα είμαι η μοναδική ξανθιά στο πλατό αυτό. Δεν θα υπάρχει καμία άλλη. Τι να σχολιάσω. Εγώ γέλασα. Δεν σου κάνω βλάκα. Γιατί δεν ρωτάτε την ίδια, αφού όταν κάποιο κάνει κάτι, αυτό ρωτάνε. Οι άλλοι τώρα πώς το βλέπουν, εγώ με χιουμοριστικό τρόπο το είδα. Την Ναταλία την ξέρω πολύ καλά. Γέλασα Τώρα και δεν κάνατε- κρατάω και κακία καμία. Κάνετε παρέα.
Όχι, δεν κάνουμε παρέα. Γιατί όμως το κάνεις έτσι? Και πέρσι που γραφόντουσαν αυτά, μια χαρά βγαίναμε. Και είχαμε πάει και για κινέζικο που μπορεί κανένας να μην το έμαθε. Δηλαδή κάποια πράγματα, όπως θέλετε τα βλέπετε όλοι. Ναι, ρε, παιδί, Αυτά ναι, δεν ναι. έχουν βγει προς τα έξω. Και ακόμα και άνθρωποι που είπαν τα χειρότερα πράγματα για μένα μπορεί να με πήραν τηλέφωνο στο κινητό μου. Α, ναι. Ναι, και... Έκαναν κολοτούμπες. Και να μου ζήτησαν κάποια πράγματα, δηλαδή κάποιες δηλώσεις, κάποια συνέντευξη κτλ. Και πάλι δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος, δηλαδή δεν έχω πρόβλημα. Εμένα η χαρά μου, ξέρεις ποια είναι, σε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά είπαν άσχημα πράγματα, να έρθει κάποια στιγμή που θα μου πούν, ξέρεις τι, έκανα λάθος. Αυτό νομίζω. Δεν κρατάω κακία. Όλη τη δουλειά τους κάνουν. Ξέρω ποια είμαι και τι κάνω και τι είναι αξιοπρεπές και τι όχι, και ξέρω ότι δεν έχω δώσει αφορμή για τίποτα από όλα αυτά. Κάνω τη δουλειά μου και για το μόνο που με χτυπάνε είναι για αυτή τη δουλειά που έχω. Τι άλλο? Έχω δώσει δικαίωμα? Δεν νομίζω. Είναι θεά. Είναι θεά, είναι θεά. Είναι θεά. Είπε κάτι περίεργο. Σταμάτα στην παλιοδιαρροή. Επίσης τώρα. Είπε ότι πέρσι κάποιοι από την ομάδα, και οι μόνοι που δεν είσαι στην ομάδα φέτος είσαι εσύ και οι Γερμανού. Δεν κατάλαβες κάτι? Και ο Χατζηδάκης. Δεν το κατάλαβες. Ότι κάποιος από τους τρεις διέρε πράγματα και εναντίον ανανέωσε ο Θέμης, ενώ φέτος δεν μιλάει Δεν κανένας. ανανέωσα γιατί με πήρε ο κύριος Λιάγκας τηλέφωνο και είχαμε μια τέτα. Με κολάκευσε όπως είχε πει και ο Λιάννος. Δεν ανανέωσε ο Θέμης, άρα. Δεν ξέρω, εσύ πρέπει να πεις κάτι. Να μιλήσω εγώ για διαρροές της εκπομπής πέρσι. Εσύ να μιλήσεις προχθές που είχαμε φασόλια. Υπήρχε βαθύ λαρίκι στο μες στην καλή χαρά. Υπήρχε Ρουφιάνο. Υπήρχε βαθύ λαρίκι στο μες στην καλή χαρά, Γεωργατά. Εγώ θα μιλήσω μόνο για τον εαυτό μου. Έχω να σας πω ότι χρόνια τώρα Είσαι εσύ το βαθύ λαρίκι, Γεωργατά. Κοιμάμαι. Δεν είναι ωραία λέξη αυτή. Βαθύ λαρίκι, είναι πιο ωραίο το βαθύ λαρίκι. Είναι πιο ωραίο γιατί πάει κι Εγώ αλλού. μέχρι εκεί φτάνω, μέχρι τον Ρουφιάνο. Εσύ μέχρι το σου έλεγα παντού. Μίλα μία φορά, παιδί μου, και πες Τι να μας. μιλήσω για να πω Χριστιανή μου, όταν εγώ κοιμάμαι ήσυχο στα βράδια, τα λέει όλα. Ποιος είναι η Ναταλία, δηλαδή είναι? Θα σου πω εγώ για την Ναταλία, για το Χατζηδάκη. Έπρεπε ο Θέμος να ρωτήσει την Χατζηδάκης Κωνσταντίνα είναι ποιος ήταν το βαθύ λαρίκι. Ποιος Όχι, διέρευε. είναι σοβαρό αυτό και δεν πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι συγκεκριμένο πρόσωπο. Απλώς Πώς, δηλαδή, ποιος μιλάει? Κοίταξε να δεις. Φέτος γιατί μιλάνε? Ήταν ένα πουλάκι, άκουγε και έλεγε. Να σου πω. πουλάκι Φαντάζομαι. ήταν Γιώργο, αυτό? παντού υπάρχουν τώρα και εσύ διαρροές. Εμείς δεν έχουμε ποτέ διαρροές στην εκπομπή μας. Ποτέ. Έλα. Άρα προφανώς Ούτε για να πριν λέει ούτε ότι τώρα. διαρρώθηκαν κάποια πράγματα. Όχι, τι κάνανε, διαιρώθηκαν. Εκ του διαιρωθόμεν. Διέρευσαν κάποια πράγματα, άρα αυτά που διερεύσανε Σωστή. ισχύουνε. Καταλάβατε τι εννοώ? Ναι, αν αυτά που διέραν ήταν Δεν τη συμφέρει να αλήθεια. το πει αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά για να λέει ότι διέρευσε. Προφανώς αυτά. Συγγνώμη, Γιώργο μου. Όχι, η ίδια είπε ότι αυτά που βγαίνανε προς τα έξω δεν Ήταν ήταν η αλήθεια, ψέματα. ότι ήταν ψέματα. Ναι. ναι. Προφανώς αυτά που συνέβησαν πριν πέρσι τις προηγούμενες χρονιές ήταν πολύ πιο έντονα από αυτά που συμβαίνουν φέτος. Προς το παρόν τουλάχιστον. Εννοείται. Δηλαδή, Μα δεν φαίνεται να υπάρχει κάποια κόντρα Και μεταξύ σε της μια Κωνσταντίνας εκπομπή και δεν της είναι Κάρτας. Ξεκαρτάρισμα έγινε μόνο. Και άλλωστε. σε μια εκπομπή δεν είναι μόνο οι άνθρωποι που είναι μπροστά από τις κάμερες και βλέπει ο κόσμος. Η βάση μιας εκπομπής, και αυτό φαντάζομαι το ξέρει και η Κωνσταντίνα, είναι η τεχνική. Άρα η τεχνική ήταν τα βαθιά λαρίκια στον Α. Έτσι, κάμεραμάν. Δεν είναι. Η τεχνική. Μπράβο, Θέμη, από κάτι αλήθεια. Όχι, Τα όχι. άρπωσε στους τεχνικούς του Α τώρα. Μπράβο. Σε όλα Λέει, τα τεχνική δεν κανάλια, είναι Άλλαξαν και σε αυτοί. όλα τα Κωνσταντίνα. κανάλια, οι άνθρωποι που δουλεύουν πίσω Θα από τις πνιγώ. κάμερες, οι τεχνικοί, Είναι τα αυτοί βαθιά λαρίκια. σε όλες τις εκπομπές που εγώ πιστεύω μπορούν να φτιάξουν ένα παρουσιαστή ή να τον καταστρέψουν. καταστρέψουν. Πολύ σωστό αυτό Διότι που λες. είναι η ραχοκοκολιά όλων των εκπομπών. Χωρίς αυτούς δεν βγαίνει τίποτα και είναι οι άνθρωποι που στηρίζουν τις εκπομπές. Εάν φέρεσαι, κάνεις πράγματα τα οποία εκνευρίζουν τους τεχνικούς, δεν θα σου πάει καλά η Αυτό που εκπομπή. λες, συγγνώμη, είναι άκυρο για την Κωνσταντίνα. Επειδή και εγώ δουλεύω σε Είναι εφημερίδα. σαφές ότι η συγγνώμη, Κωνσταντίνα άλλαξαν και οι είσαι συνεργάτες. συγγνώμη, είσαι τώρα εδώ λάθος. Είσαι άκυρη. Διότι η πράγματα. Κωνσταντίνα προφανώς εννοούσε κάποιους από την ομάδα της εκπομπής. Θα κάτσουν οι τεχνικοί να μιλήσουν με δημοσιογράφους, χέστηκαν. επίσης Που είναι έχω να- πτώμα οι άνθρωποι και επίσης δουλεύουν έχω όλη να σας μέρα. πω- Μα δεν λέω ότι το Σε κάνουν πληροφορώ. όχι επίτηδες. Ότι δεν τα έλεγαν οι τεχνικοί. δεν Παιδιά, φέρεσαι άλλο, δεν καλά είναι μόνο σε μια παρουσιαστές. εκπομπή. Υπάρχει συντακτική ομάδα η Ναι, οποία έχει επειδή αλλάξει πήγε τους όλη. τεχνικούς η ΦΕΗ. Α, οκ. Ναι, Λοιπόν, δεν γενικώς είναι κατακούς τι τεράστια λέω. ομάδα. Εάν δεν Αφού φέρεσαι πολύ καλά τι καλά, λες. από εκεί που θα σε είχαν στα ΟΠΑΟΠΑ, δεν θα σε έχουν στα ΟΠΑΟΠΑ Ωραία. και αυτό θα βγει. Λοιπόν, θέλω δύο πράγματα να πω. Θα πάμε στη διαφημίση, θα τα λύσουμε μετά όλο το όλο θέμα. Κωνσταντίνα, σε αγαπώ! την μπλούζα Κωνσταντίνα, αυτή. σε Πρέπει να αλλάξεις πάνα. Την μπλούζα αυτή μου την έχει στήσει ο Κωστόπουλος. Ο Κωστόπουλος λέει: πώς μου ήρθε, έλα φταίγε κύριε. Ο Φιλιππίδης. Ο Κωστόπουλος ακόμα δεν μου την έχει ζητήσει. Ο Φιλιππίδης, ο Πέτρος. Πέτρος ένας, Πέτρος άλλος γι' αυτό. Ο Φιλιππίδης θα την πλύνουμε και θα την τη δώσουμε. Πάλι Πρώτον. καλά που δεν συζήτησε και ο Πέτρος Μπούτος. Καλό και αυτό θα ήταν. Δεν του χωράει το μπούτου. Λοιπόν, Ευχαριστούμε πάντως. δεύτερο.